στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Δόξα σε ο Θεός ημών δόξα σε. Βασιλεύ ουράνια παράκλητα το πνεύμα της αληθείας. Ο πανταχού παρών και τα πάντα πληρών. Ο θησαυρός των αγαθού και ζωής χορηγός. Ελθέ και σκήνωσον εν ημίν και καθάρισον μας από πάση κυλίδος. Και σώσον αγαθέτας ψυχάς ημών. Ευλογητός η Χριστέ. Το οποίο δεν νομίζω ότι το έχουμε πολύ καταλάβει. Τι
τι θα κάνουμε λέει, στα χρόνια της ζωής μας, κάποιος θα πει, θα μεγαλώσουμε, θα παντρευτούμε, θα κάνουμε παιδιά, θα κάνουμε χρόνια, τρισέκονα, τρισέκονα και κάποια στιγμή θα πεθάνουμε. Όχι. Θα προσευχόμαστε αδιανύπτως. Γιατί θέλουμε να είμαστε σε διαρκή κοινωνία με το ερώμενο πρόσωπο, με το πρόσωπο που αγαπάμε, τον Χριστό. Κατευθείαν αλλάζει όλη η ιεράρχηση των πραγμάτων στη ζωή μας. Και βλέπετε, η Εκκλησία έτσι κάνει. Ευλογεί την κάθε ημέρα με ιδιαίτερους τρόπους, εορτάζοντας Αγίους, εορτάζοντας εορτές, δεσποτικές, θεολειτουργικές. Όλα όσα κάνει η Εκκλησία είναι για να ευλογήσει, να μεταποιήσει αυτόν τον χρόνο και να τον κάνει αρμόδιο καιρό για τη σωτηρία μας. Και όταν πάμε στην λειτουργία, για να λειτουργήσουμε, πριν βάλουμε ευλογημένη βασιλεία του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, ξέρετε τι κάνουμε, μια άλλη φιλοσοφία. Μέχρι τώρα σας είπα πώς εμείς θα αδράξουμε τη μέρα. Τώρα εδώ να δείτε κάτι άλλο πάρα πολύ σημαντικό. Λέει ο διάκος στον ιερέα, «Καιρός του ποιήσε τον Κυρίο». Να κάνουμε λίγο συντακτική ανάλυση, να τα θυμηθούμε. «Καιρός εστί» εννοείται. «Του ποιήσε», εντάξει, είναι το απαρέμφατο. Είναι καιρός να ποιήσει. Ποιος? Το Κυρίο. Δοτική υποκειμενική. Είναι καιρός να ενεργήσει ο Κύριος. Δεν είναι μια δοτική χαριστική που λέγαμε. Εκεί εμείς οι τυφλοδεσμίτες τότε, τώρα θα πείτε κλασική, δεν ξέρω πώς λένε, θεωρητική κατεύθυνση. Δεν είναι μια χαριστική, γιατί άντε να κάνουμε κάτι τώρα, καιρός είναι να κάνουμε κάτι για τον Κύριο εμείς. Καιρός είναι να αφήσουμε τον Κύριο να λειτουργήσει. Και βάζει ο Παπάς ευλογημένη βασιλεία του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Και βέβαια λέει διευκόν για πρακτικούς λόγους. Αλλά η φιλοδοξία του Χριστού είναι να μας βάλει να ζούμε διαρκώς τη λειτουργία. Να τελειώνουμε το διευκόν και να συνεχίζουμε σαν να έχουμε λειτουργία και να κάνουμε τα πάντα με την ίδια ιερότητα, με την ίδια ενώπιο αναφορά μας με τον Θεό και να είναι όλη η ζωή μας αγιασμένη με αυτόν τον τρόπο. Να μοιάσουμε με αυτόν τον τρόπο στους αγγέλους που περνάνε τις νύχτες και τις μέρες και όλο τον χρόνο μέσα στη δοξολογία. Μέσα στη δοξολογία. Και θα πει κάποιος, φτάνει, θα πω πάνω. Πώς θα το κάνουμε αυτό το πράγμα? Ο άνθρωπος είναι πλασμένος για να μπορεί να το κάνει. Αν δεν ήταν, δεν θα το λέγανε οι Άγιοι της Εκκλησίας. Δεν θα το έλεγε ο ίδιος ο Χριστός μας, δεν θα το έλεγε ο Απόστολος Παύλος. Είναι, εγώ καθεύω, λέει, κάπου, και η καρδία μου αγρυπνεί. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Εγώ κοιμάμαι, αλλά η καρδιά μου λέει αγρυπνεί. Και η καρδιά του ανθρώπου μπορεί να είναι νύφουσα, να είναι δηλαδή σε εγρήγορση πνευματική και να προσεύχεται και άνθρωπος να κοιμάται. Ή να κάνει λογιστικές εργασίες. Ή να διαβάζει τα μαθήματά του για το πανεπιστήμιο. Αλλά όλα αυτά περνάνε μέσα από δύο βασικούς άξονες, θα λέγαμε. Το ένα είναι να έχω αυτό που έχουμε πει πάρα πολλές φορές. Στόχο να αγαπήσω τον Χριστό με όλη μου την καρδιά. Και ο άλλος, επειδή δεν τα καταφέρνω και αμαρτάνω, που σημαίνει αστοχώ, φεύγω από το στόχο μου, να μετανοώ διαρκώς. Όταν ο άνθρωπος καταλαβαίνει το βαθμό της προδοσίας που κάνει ο ίδιος στο πρόσωπο του Χριστού που τον αγαπά, γιατί όταν κάποιος σε αγαπά και εσύ δεν τον αγαπάς, δεν ανταποκρίνεσαι, τι είσαι? Προδότης της αγάπης του, έτσι δεν είναι? Και σε ένα ζευγάρι ακόμη, αν αγαπάει, ξέρω εγώ, η γυναίκα τον άντρα και εκείνος κοιτάζει δεξιά-αριστερά, τι θα πει? Με πρόδωσες. Το ίδιο πράγμα είναι σε μια σχέση. Όταν ο άνθρωπος καταλάβει τον βαθμό της προδοσίας που κάνει στο πρόσωπο του Χριστού, που τον αγαπάει ως θανάτου, τότε δεν μπορεί παρά να μετανοεί. Και να γιατί ο Χριστός έρχεται και συνεχίζει το κήρυγμα των προφητών και του προφήτου και βαπτισμού Ιωάννου και ξεκινάει και αυτό στη δημόσια εμφάνισή του και τη διδασκαλία του λέγοντας την ίδια ακριβώς λέξη «μετανοείτε».
γιατί δίχως η μετάνοια δεν μπορούμε να προχωρήσουμε. Εχθές λοιπόν το βράδυ που διάβαζα έτσι κάτι, επειδή νύχτα διάβαζα ακριβώς αυτό το πράγμα. Περιγράφει στο Ψώματα του Θεού καθώς εστί του πατρός Σοφρονίου του Έσεξ, σε ένα λόγο εκεί περί μετανοίας, πώς βίωσε τη μετάνοια. Και λέει ακριβώς αυτά τα πράγματα. Κάποια στιγμή, λέει, όταν ήμουν νέος, με τη δύναμη της λογικής μου, ήθελα να εξεχνιάσω τα πάντα. Και το Θεό και τη σχέση μας με το Θεό και όλα αυτά. Και είπα ότι αποκλείεται να είναι ένα πρόσωπο ο Θεός. Μου φαίνονταν πολύ λίγο αυτό το πράγμα. Και να εξαρτάται η σχέση μου από το πόσο καλό παιδί είμαι εγώ. Οπότε άρχισα να ψάχνω άλλα πράγματα, λέει. Και ο πατήρ Σοφρόνιος, αν δεν το ξέρετε, σας το λέω εγώ, είχε κάνει ένα μεγάλο πέρασμα από τις ανατολικές θρησκείες. Διαλογισμό και τέτοια πράγματα. Τον πρόδωσε, λέει, και τα κατάφερνε σε αυτά. Ήταν πολύ καλός. Και όταν, λέει, είχα προχωρήσει πολύ και με το διαλογισμό έπαιρναν κάποιες αναπαύσεις και κάποιες έτσι παρηγορίες και πάλι η καρδιά μου ήταν παγωμένη. Όλη μου εμπειρία εστιαζόταν στον χώρο της διανόησης, στον χώρο του εγκεφάλου. Δεν είχε θερμανθεί η ύπαρξή μου. Όσο λέει κατάλαβα ότι ο Θεός δεν μπορεί να είναι μια απρόσωπη μεγάλη δύναμη. Όπως λέμε, μας καλεί να χαθούμε μέσα σε αυτό το σύμπαν, τη συμπαθητική ενέργεια, όπως λέμε σε άλλη σημεία αυτή. Κατάλαβα, λέει, ότι ο Θεός τελικά είναι όντως ένα πρόσωπο. Και τότε άρχισα να του ζητάω συγγνώμη, λέει, για την προδοσία που είχα κάνει και ο ίδιος αναφέρει βέβαια, που δεν περιοριζόταν στο ότι πήγα στις ανατολικές θρησκείες, αλλά στο ότι σε όλα τα επίπεδα ήθελα να ξεφύγω. Ήθελα να κάνω πράγματα διαφορετικά από αυτά που εκείνος ήθελε, που εκείνος επαγγελόταν. Έτσι επαντίδρασε ως νέος. Και άρχισε μέσα μου, λέει, και άναψε μια φωτιά, λέει, ένα πυρ που κατάκαιγε την ύπαρξή μου. Και με έκανε να αναλύομαι σε δάκρυα. Ακούστε τι έλεγε ο γέροντας, έτσι. Και να μην μπορώ να σταματήσω τα δάκρυα και να μην μπορώ να μην προσεύχομαι. Δεν μπορούσα, λέει, να σταματήσω την προσευχή. Και ήρθε, λέει, η αδιάλειπτη προσευχή σε μένα μέσω του βιώματος της μετανοίας. Μέσω του γεγονότος ότι συνειδητοποίησα την προδοσία που είχα κάνει και ότι πόσο πολύ ο Θεός δεν είχε καταλήψει όλο αυτόν τον καιρό. Και αυτό με έκανε, λέει, να αισθάνομαι υποχρεωμένος και να κλαίω διαρκώς και να προσεύχομαι σε σημείο, λέει, που με πονούσε, λέει, και το σώμα μου από την πολλή μετάνοια και την πολλή προσευχή. Τα οστά μου συνετρίβησαν. Αυτό που λέει ο Ψαλμός. Και έζησε τη μετάνοια. Και μετά από αυτό το βίωμα, βέβαια, ήρθαν πολύ σπουδαία μεγάλα βιώματα, γιατί όπως γνωρίζετε, ο πατήρ Σοφρόνιος ο Έσσεξ, ένας άγιος της εποχής μας και μεγάλος θεολόγος, τολμώ να πω έτσι προσωπική άποψη, έτσι δεν είμαι εγώ η Εκκλησία, ότι αν έχουμε τρεις θεολόγους, δεν έχουμε τον Ιωάννη τον Θεολόγο, τον Άγιο Γρηγόριο και τον Άγιο Σημαίων τον Νέο Θεολόγο, είναι πολύ πιθανό ο τέταρτος, αν θα βάλουμε κανένα τέταρτο θεολόγο, έτσι θα δώσω τον τίτλο, να είναι ο Σοφρόνιος. Γιατί όντως, του δώσε ο Θεός μεγάλο χάρισμα. Λοιπόν, του δώσε να έχει θέα ακτής του φωτός, να έχει χαρίσματα πάρα πολλά, προγραμματικά, διορατικά και να μπορεί να διατυπώνει όλα αυτά τα πράγματα με τέτοια σαφήνεια και τέτοια ενάργεια και όλο αυτό γιατί, για να μας βάλει και εμάς να κατανοήσουμε έστω και κάπως όσο είναι δυνατόν στον καθένα αυτά τα φαινόμενα. Έρχεται λοιπόν η Εκκλησία μας και μας λέει μετανοείτε, γιατί ξέρω ότι μέσα από τη μετάνοια θα φτάσουμε στην αγάπη. Θα φτάσουμε στην κοινωνία, τη θεοκοινωνία. Και αν δεν έχουμε μετάνοια, δεν μπορούμε να έχουμε ούτε θεοκοινωνία, ούτε κοινωνία με τους αδελφούς. Και αυτό το ζούμε και το βλέπουμε ο καθένας στη ζωή του, έτσι. Όσες φορές οι οφροί είναι επιρμένοι, το φρύδι μας σηκωμένο από εγωισμό και περηφάνεια και δεν μετανοούμε, πρέπει άλλοι να μετανοήσουμε, τι κάνουμε, γινόμαστε δυνάστες. Χίτλερ, στη θέση του Χίτλερ. Έτοιμοι να κάνουμε προγραφές. Να πούμε αυτός έξω, ο άλλος εκεί, ο άλλος εκεί, ο άλλος εκεί, το εξώτερο. Και μόνοι καλοί να είμαστε εμείς στον παράδεισο μόνοι μας, να κλείσουμε ιδιαίτερο διαμέρισμα.
Λοιπόν, και αυτό τι έχει σαν συνέπεια, απόλυτη και αφόρητη μοναξιά. Έλλειψη κοινωνίας με τους ανθρώπους, έλλειψη κοινωνίας με τον Θεό. Άρα κόλαση. Όταν όμως ο άνθρωπος μέσα από μετάνοια συντρίβεται και αποκτά αυτή την καρδιά της τετριμένη, την ταταπεινωμένη που λέει ο ψαλμός, τότε ο άνθρωπος αυτός ταυτόχρονα ανοίγεται. Είναι ικανός να χωρέσει στην ύπαρξή του και τον ίδιο τον Θεό και όλους τους αδελφούς. Και γίνεται, ενώ συντρίβεται, ένας άνθρωπος που μεγαλύνεται ταυτόχρονα, πλατείνεται και αγκαλιάζει όλο τον κόσμο, όλο το σύμπαν. Και ενώ ταπεινώνεται, είναι υποκάτω πάσης κτήσεως αυτός ο άνθρωπος, ταυτόχρονα τι κάνει, γίνεται και ανώτερος από όλους. Όχι επειδή εκείνος το έχει κατορθώσει, επειδή ο Θεός τον ανεβάζει. Αυτά που λέμε, ο υψών εαυτόν ταπεινωθήσεται. Ο ταπεινών εαυτόν τι κάνει, υψωθήσεται. Και τότε ο άνθρωπος ζει την πραγματική μακαριότητα, την πραγματική ευτυχία. Θέλει η Εκκλησία μας να ζήσουμε αυτά τα πράγματα. Δεν μας θέλει να γίνουμε καλοί άνθρωποι, δεν μας θέλει απλώς να κάνουμε καλές πράξεις. Μας θέλει να τρεφόμαστε με εκείνο το πόμα, το ποτό δηλαδή και το φαΐ, το πνευματικό, που είναι ο Χριστός. Να είναι το εντρίφημα της καρδιάς μας ο Χριστός, να ζούμε με τον Χριστό, να ανασέρουμε με τον Χριστό, να χαιρόμαστε με τον Χριστό, για να χαιρόμαστε μόνοι μας. Γιατί βλέπετε, όλες οι χαρές οι ανθρώπινες έχουν ένα στοιχείο φθαρτότητας και προσωρινότητας. Εξαφανίζονται. Πέρασαμε γιορτές. Ξεστολίσαμε τον ναό, ξεστολίσαμε τα σπίτια ίσως, άντε κάποιοι που τρενάρουν το πάνε να το φτάσουν και με το παλιό να ζήσουν. Τα Θεοφάνεια, αν το δέντρο μέσα εκεί πέρα στο σπίτι, οι οικοκυρές λέει να το μαζέψουν με τα μήνυμα, είναι τώρα με την πίδια μες στη μέση, αλλά δεν κρατάει η χαρά. Γιατί τις περισσότερες φορές έμεινε σε ένα επιδερμικό έτσι, επίπεδο. Δεν προχώρησε παρά μέσα. Δεν ήταν πάντοτε με τον Χριστό αυτή η γιορτή. Και όλες οι γιορτές μας, γι' αυτό και κάπου λέει, εκεί στην Παλαιά Διαθήκη, δεν θυμάμαι ακριβώς ακριβώς, αλλά θυμάμαι πολύ έτσι έντονα τη φράση, ότι οι γιορτές σας, λέει ο Θεός μέσω του προφήτη, είναι μισητές, δελικτές ενώπιον. Γιατί είναι γεμάτες, λέει, από ακαθαρσία. Πώς γιορτάζουμε? Γιορτάζουμε θεοπρεπώς. Γιορτάζουμε με χαρά και με χάρη, με ένα ξεφάντωμα και μία έτσι διασκέδαση που είναι κυριολεξία, με ένα σκόρπισμα δηλαδή του νου και της καρδιάς μας σε ψεύτικα πράγματα, ψεύτικες αγάπες, ψεύτικα φιλιά, όπως το λένε. Λοιπόν, αυτά τα γιατί έχουν φορέσει το χαρίο και δεν μπορούν να φιλήσει ο ένας τον άλλον, ξέρω εγώ, ή μη χαλάσει κάτι, ξέρω. Και τίποτα, μια κενότητα. Η διάθεσή μας να παρουσιάσουμε ότι είμαστε πάρα πολύ καλά. Είτε λέγεται Χριστούγεννα, είτε λέγεται Πάσχα, είτε η γιορτή μου η ονομαστική, είτε είναι Σαββατοκύριακο, όλο έχουμε φεύγει. Weekends και happy years και happy ό,τι έχει ο καθένας εκεί πέρα, όλα happy τα κάνουμε, αλλά σαν χάπια στην κατάθλιψή μας. Γιατί δεν ζούμε με τον Χριστό. Η Εκκλησία σου λέει όχι έτσι. Κάνε την κάθε μέρα γιορτή, γιατί την κάθε μέρα θα ζεις με τον Χριστό. Μην κάθεσαι και σκάσεις να δείξεις ότι εσύ αξίζεις, να δείξεις ότι εσύ είσαι κάτι σπουδαίο. Εσύ αξίζεις να δοξάρεις τον Θεό και να είναι η μεγαλύτερη σου φιλοδοξία. Μόλις το πετύχει αυτό ο άνθρωπος, όλα τελειώνουν, όλα πάνε ρολόι. Και μπαίνουν και όλα τα πράγματα στη θέση τους. Αλλιώς, κυνηγάμε χήμερες, πώς το λέει. Όνειρα, τίποτα. Και μας φέρνει μπροστά και τους Αγίους, τον ένα μετά τον άλλο, αυτός ο Γενάρης, πραγματικά το έχω πει και άλλες φορές, είναι ο μήνας των μοναχών, των αφιερωμένων ανθρώπων, των ασκητών,
των μεγάλων πατέρων της Εκκλησίας που ζήσαν αυτά τα πολύ μεγάλα βιώματα. Σήμερα, ας πούμε, έχουμε έναν Άγιο που γιορτάσαμε, τον Άγιο Γρηγόριο Νύσης. Έτσι, επίσκοπος Νύσης. Αδερφός, τίνος, του Μεγάλου Βασιλείου. Ένας έγγραμμος κληρικός που ταυτόχρονα θεωρείται ο νυπτικότερος των πατέρων της εποχής του. Δηλαδή από τους τρεις ιεράρχες θεωρείται ο νυπτικότερος ο τέταρτος, ο Γρηγόριος ο Νύσης. Και πάνω στα έργα του έχει βασιστεί όλη η νυπτική θεολογία της Εκκλησίας. Και κατάφερε τώρα ένας άνθρωπος που ήταν επίσκοπος, έτσι, που είχε μέρη μέσα στον κόσμο και είχε και οικογένεια, να έχει νύψη, να έχει εγρήγορση, να έχει προσευχή, να διαβάσει τους λόγους στην προσευχή του Αγίου Γρηγορίου Νύσης, τους έχει εκδώσει η Αποστολική Διακονία και τους έχει έτσι σχολιάσει ο Μακαρίτης, ο πατήρ Παγκράτιος, ο πρόσεχτης, ένας αρχιμανδρίτης ήταν εδώ στην Αρχιεπισκοπή. Να δείτε βάθος εκεί πέρα, μεγάλο, πλούτος μεγάλος. Και λες, τι ζούσε αυτός ο άνθρωπος. Γιορτάζουμε τον Άγιο Γρηγόριο Νύσης, αύριο τον Άγιο Θεοδόσιο τον Κοινοβιάρχη, τον πατέρα των μοναχών, ας πούμε, που οργάνωσε τον κοινοβιακό μοναχισμό έτσι και τον έφτασε στο απόγειό του και άφησε παρακαταθήκη για όλες τις επερχόμενες γενιές. Και θα συναντήσουμε τρεις ιεράρχες, έτσι, τον καθένα ξεχωριστά. Ήδη συναντήσαμε τον Μέγα Βασίλειο, Άγιο Μάξιμο Ομολογητή, Άγιο Μάρκο Διενικό, Άγιο Ευθύμιο Ασκητή της Ερήμου κάτω και πόσους Αγίους. Την Οσία Ξένη, μια γυναίκα Οσία, ασκήτρια μεγάλη. Και όλοι αυτοί είναι ακριβώς αυτοί που ζήσαν αυτό το πράγμα. Τη στόχευση στο να αγαπήσουν τον Χριστό και τη διαρκή μετάνοια. Γιατί δεν το πετυχαίνουν. Γιατί κάθε μέρα προς τα εκεί πήγαινε και κάθε μέρα ξέφευγε. Γι' αυτό και ζούσαν τον υπόλοιπο χρόνο της ζωής τους εν ειρήνη και μετανοία, όπως θέλει η λειτουργική ζωή της Εκκλησίας. Αυτοί φιλοδόξησαν να κάνουν όλη τους τη ζωή μια λειτουργία. Να μην κινούνται εκτός λειτουργίας, εκτός της αναφοράς προς τον Θεό, εκτός της διαρκούς παραστάσεως μπροστά στο εσφαγμένο αρνείο. Αυτή είναι η άγκη της Εκκλησίας μας και αυτό είναι το χρόνο της Εκκλησίας. Και έρχεται έτσι όλη αυτή η ωραία περίοδος που περάσαμε του 12ου να μας το τονίσει πάρα πολύ έντονα. Να μας δείξει πόσο μας αγάπησε ο Χριστός που ήρθε και έλαβε σάρκα, έτσι και έγινε και άνθρωπος τέλειος για μας και τέλειος Θεός που ήταν βέβαια. Λοιπόν, πώς υπέστη, αν είναι δυνατόν τώρα, ένας Θεός ολόκληρος, γιορτάζουμε πρωτοχρονιά, λέμε, αλλά η γιορτή είναι η περιτομή. Πήγε τώρα ο Χριστός, που μπορεί να ήταν μωρό, αλλά εκουσίως πήγαινε. Μην νομίζετε ότι όταν ήταν μωρό ήταν μικρός Θεός, ένα μωρό Θεός, όχι. Ήταν τέλειος Θεός και παντοκράτορ την ίδια στιγμή και παντοδύναμος και πάνσοχος, συστελόταν εκουσίως. Και δεν έδειχνε αυτή τη δύναμη που είχε. Όπως ακόμη συστέλλεται, άμα έκανε ένα έτσι θα μας είχε κάνει, να μην πούμε τι. Λοιπόν, και πηγαίνει ένας ολόκληρος Θεός να περιτέμει, έτσι, να περιτέμει την σάρκα της ακροβεστίας του, δηλαδή ποια είναι η περιτομή, εκεί στο μόριο του Αγρικού, στην άκρη που κόβανε εκεί το πετσάκι αυτό οι Εβραίοι, ως σημείο της διαθήκης που έκανε ο Θεός με τον Αβραάμ, ότι από την δική του γενιά θα γεννηθεί ο Μεσσίας. Και πάει ο Μεσσίας και περιτέμεται. Αυτός που έφτιαξε τη διαθήκη, και υπέστη κάτι ανθρώπινο. Θελήσει, λέει, καταδέχει περιτομή σαν και εκείνη, με τη θέλησή σου. Για να κάνεις τα πάντα ως άνθρωπος, από άπειρη αγάπη για μας. Και μετά, όταν θα μεγαλώσει, λες και χρειάζεται επισημοποίηση ή χρειάζεται κάθαρση, πάει στον Ιορδάνιο Χριστός, την εμήν καθερόμενος κάθαρση. Και καθαρίζεται για λογαριασμό μου, που πρέπει να καθαριστώ και για λογαριασμό του καθενός από εμάς ξεχωριστά. Δεν είχε ο Χριστός αμαρτίες. Βλέπει ότι ο Ιωάννης, μόλις τον βλέπει, καταλαβαίνει ποιος είναι και λέει: τι, εγώ θα το βαφτίσω, εσύ θα με βαφτίσεις. Κάνε το έργο που έχεις να κάνεις. Ο Ιορδάνης, ο ποταμός, δεν τον δέχεται με στα νερά. Άμα δείτε
εκεί τη βάφτη, δείχνει σαν ίσα τα ποδαράκια που μένει μέσα. Δεν βυθίστηκε, δεν είχε αμαρτίες να λούσει ο αναμάρτητος. Ο ακλινής, λένε οι ευχές της Εκκλησίας, το ιδίο ηκέτη υποκλίνεται. Εκείνος που δεν μπορεί να έχει κλείσει έτσι προς τα κάτω, γιατί είναι πιο ψηλά από τα πάντα, εκείνος λέει υποκλίνεται μπροστά στον δούλο του, μπροστά στο πλάσμα του, στον ηκέτη, τον πρόδρομο. Και όλα αυτά τα κάνει για λογαριασμό μας. Μας δείχνει λοιπόν η Εκκλησία όλη αυτή την αγάπη του Χριστού, όλη αυτή τη σωτηριώδη ενέργεια που έρχεται να καταθέσει για να μας φιλοκαινήσει. Να μας βάλει στη διαδικασία να τον αγαπήσουμε κι εμείς. Να μπορούμε να πούμε σαν τον Άγιο Άγιο Θεολόγο ότι εμείς αγαπούμε αυτόν, ότι αυτός πρώτος αγάπησε εμάς, να το συνειδητοποιήσουμε, να το κάνουμε κτήμα μας εσωτερικό, ότι μας αγάπησε και μας αγαπάει ως τέλος, έως θανάτου. Γι' αυτό και οφείλουμε να ανταποκριθούμε σε αυτή την αγάπη. Και πάνω εκεί παίζεται όλη μας η σωτηρία, στο πόσο θα ανταποκριθούμε. Όχι στο πόσο θα αμαρτήσετε ή δεν θα αμαρτήσετε, θα αμαρτήσουμε ή δεν θα αμαρτήσουμε. Στο πόσο θα ανταποκριθούμε στην αγάπη του. Και από την ανταπόκριση στην αγάπη του Χριστού έρχεται η μετάνοια, έρχεται η προσευχή, έρχεται η ειρήνη της καρδιάς και του νου. Έρχονται όλες οι αρετές, η μία μετά την άλλη. Από το πόσο θέλουμε να ανταποκριθούμε στην αγάπη του. Και έρχονται να μας πούνε σήμερα ότι όλα αυτά, εντάξει, κάπως γίνανε, κάπου γίνανε, κι αν γίνανε κιόλας, να εμβάλλουν στις ψυχές των ανθρώπων αμφιβολίες. Να βγάλουν τον Χριστό απ' όλα, να μας φτιάξουν έτσι όπως είπαμε γιορτές χωρίς Χριστό, ζωή χωρίς Χριστό, να μην αισθανόμαστε αυτή τη φιλότιμη διάθεση να ανταποκριθούμε στην οική του αγάπη την κατατεθήσα, για να μην μετανοούμε. Για να μην ζήσουμε τα ωραία που έχει ο Χριστός για μας. Γιατί θέλει ο διάβολος να ζήσουμε από τώρα την κόλαση. Όπως ο Χριστός θέλει να μας κάνει να ζούμε από τώρα τον Παράδεισο, και η Θεία Λειτουργία δεν είναι τίποτα άλλο. Είναι εγγενισμός του Παραδείσου στη ζωή μας. Εγγενιάζεται ο Παράδεισος κάθε φορά που ζούμε τη Θεία Λειτουργία μέσα στη φθαρτή, την προσωρινή ζωή μας. Ζούμε κομμάτια του Παραδείσου στη Θεία Λειτουργία. Μάλιστα, μου λέει ένας παππούλης, είχαν βγει μια μητανία σε ένα κλεισάκι εκεί, στο κέντρο της Αθήνας, και όπως είχαν βγάλει τα λάμπαρα, τις εικόνες εκεί, τα Άγια Λείψανα και αυτά, ο ναός ήταν άδειος, ήταν γεμάτος από φως, από τα καντήλια και τις λαμπάδες στα ανέμες, τον πλησιάζει τον παπά ένα παιδάκι και του λέει, παππούλη, πού πάμε, και του δείχνει την εκκλησία ο παπάς. Να, εκεί του λέει, πάμε. Και λέει το παιδί, α, λέει στον Παράδεισο, παιδάκι μου, λέει στον Παράδεισο. Και μας έλεγε αυτός ο παπάς ότι αυτή είναι η αντίληψη που πρέπει να έχουμε για την Εκκλησία. Η Εκκλησία είναι ο Παράδεισος για μας. Η λειτουργία, η λειτουργική ζωή είναι η αρχή του Παραδείσου. Θέλει λοιπόν ο Χριστός να ζήσουμε από τώρα τον Παράδεισο. Γι' αυτό και η οικονομία να ζούμε αυτά τα σπουδαία πράγματα. Να κοινωνούμε σώματος και αίματος Χριστού. Και ο διάβολος θέλει ακριβώς το αντίθετο. Να μας βάλει στην κόλαση, να μας κρατήσει μακριά από τα μυστήρια, μακριά από το πετραχύλι της εξομολόγησης, μακριά από τη Θεία Κοινωνία, από το ποτήριο της ζωής, για να πεθάνουμε από τώρα. Και ας ζήσουμε μετά 300 χρόνια βιολογικά, δεν το πειράζει. Την υγειά μας να έχουμε να μαρτάνουμε, θα λέμε. Μακριά από το Χριστό σου λέει και ας ζήσουμε και 1000 χρόνια. Κουρακό ζωή. Να πεθάνουμε όμως πνευματικά. Αυτό θέλει ο διάβολος. Και όλοι όσοι έρχονται με τον ένα ή τον άλλο τρόπο να εξορίσουμε τον Χριστό από τη ζωή μας, αυτό επιθυμούμε. Και εδώ είναι το δικό μας το φιλότιμο, από και λίγο το πείσμα που πρέπει να καταθέσουμε. Γιατί χρειάζεται αυτό το πείσμα. Είδατε τι λέει το Ευαγγέλιο. Η Βασιλεία των Ουρανών λέει βιάζεται και βιαστέ αρπάζουσαν αυτοί. Πρέπει να είμαστε εξαιρετικά πείσμονες σε αυτό το συγκεκριμένο πράγμα, σε τίποτα άλλο. Δηλαδή σε τι. Είτε έτσι, είτε αλλιώς, εγώ θέλω με τον Χριστό. Είμαι καλός, χάρη στον Χριστό είμαι καλός. Το ζω με τον Χριστό. Δεν τα καταφέρνω. Πάλι με τον Χριστό θα είμαι και ας μην τα καταφέρνω. Και ας είμαι ο χειρότερος, αλλά δικός μου. Καταλάβατε.
Όταν ο άνθρωπος πεισμώσει και μείνει με τέτοια πιστότητα, με τέτοια σταθερότητα δίπλα στον Χριστό, έχει μεγάλη ελπίδα να σωθεί. Γιατί δείχνει την ύπαρξη της σχέσης. Είδατε, μου είχε πει κάποιος μια φορά Αγιορείτης ότι είδε ένα να βρίζει και έβρισε τα θεία και όλα. Και μετά από λίγο ένας αλόδοξος μουσουλμάνος του έβρισε το πρόσωπο της Παναγίας. Του ιδίου που πριν από λίγο είχε πλασπίσει ο Ορθόδοξος. Θηρίο έγινε ο Ορθόδοξος. Ξανά ανοίξει το στόμα σου και μιλήσει για την Παναγία. Οπότε δικαίως και ο μουσουλμάνος του λέει, εσύ πριν από λίγο το έβρισες. Είναι δικιά μου, λέει εμένα. Ένα ακραίο παράδειγμα. Είναι δικιά μου εμένα. Μέσα στην πτώση του ζούσε τη σχέση. Η Παναγία μου είναι δικιά μου, λέει. Δεν θα αγγίξεις το στόμα σου. Προσέξτε να δείτε. Αν πείτε, α, είναι δεν σωστά, εννοείται δεν είναι σωστά. Δεν θα ήθελα να ομολογήσω γι' αυτό φαίνεται. Αλλά δείχνει σχέση. Πώς έχει το παιδί σου ή έχει τη μάνα σου ή έχει τον πατέρα σου και τώρα τσακώνεσαι. Αλλά είσαι εσύ για αυτού και αυτή για σένα. Έτσι ζείτε, έτσι υπάρχει. Το ίδιο πράγμα ακριβώς. Να είμαστε σε αυτή τη σχέση. Να μην αφήσουμε ποτέ να ζούμε έξω από τη σχέση με τον Χριστό. Αυτό νομίζω ότι είναι ο καλύτερος τρόπος για να αξιοποιήσουμε τον χρόνο που έρχεται. Και όταν το ζήσουμε με αυτόν τον τρόπο, όλα τα καλά έχουν. Όλα τα καλά. Δεν υπάρχει κανένας να μπορέσει να σταθεί απέναντί μας. Να σηκώσει ανάστημα, να μας δημιουργήσει μια πόρτα, να μας δημιουργήσει ένα πρόβλημα. Και λύνονται και όλα τα προβλήματα. Τα επίγεια, τα πολύ πρακτικά προβλήματα που έχει ο καθένας από εμάς. Λύνονται γιατί έρχεται άφθονη χάρη του Θεού και τα διευθετεί όλα τα πράγματα. Αρκεί να το ζούμε έτσι. Να μην βγάζουμε αμφιβολίες μέσα μας. Όλα αυτά οι σιρήνες που υπάρχουν γύρω μας είναι για να υπερισχύσει αμφιβολία. Και όταν υπάρχει αμφιβολία, τι γίνεται, ψυχραίνεται η αγάπη. Ψυχραίνεται η φιλότιμη διάθεση. Δεν θέλεις να είσαι με τον Χριστό. Και τι, να μου στέλνουν μια φορά μηνύματα, κορίτσια, αγόρια, που έχουν απογοητευτεί από διάφορες, ας πούμε, έτσι, διευσασμένες προσδοκίες που είχαν από τη ζωή τους. Και πώς ξεκινάει όλο αυτό, για να φτάσουν στην απογοήτευση, για να φτάσουν να πούμε ότι τίποτε δεν θα γίνει και δεν θα έχω αυτό που θέλω ποτέ και εκείνο και τ' άλλο. Έλα μου λέει τώρα τι λέει ο πειρασμός. Σιγά τώρα που υπάρχει ο Θεός και κάθε και ασχολείται με την επιθυμία της καρδιάς σου. Τυχαία είναι τα πράγματα. Δεν βλέπεις η άλλη, είναι καπάτσα, ζει εκτός εκκλησίας, πάει, πέφτει στα κρεβάτια, καλοπαντρεύεται, κάνει παιδιά, κάνει εγγόνια και εσύ ακόμα περιμένεις να παντρευτείς. Ένα παράδειγμα σας λέω. Ή πάει στον άλλον που είναι επαγγελματίας και του λέει, ναι, πήγαινε εσύ με το σταυρό στο χέρι και περίμενε ότι θα πετύχεις. Κοίτα τον άλλον πολυκατοικία έκτισε. Έκλειψε και λίγο, τι να κάνουμε. Όλοι κλέβουμε. Δεν ασχολείται ο Θεός με αυτά. Πάει ο άλλος εκπορνεύεται. Δεν νομίζω ότι οι πόρνες και οι πόρνοι είναι οι εγγεγραμμένοι. Είναι πάρα πολύ περισσότεροι. Σε πολλά επαγγέλματα. Σε πολλούς χώρους. Και τι λέει, τώρα σιγά μην ο Θεός. Πολύ γνώστος τα λέει. Κάθεται και κοιτάζει τι έκανε ο άλλος στο κρεβάτι του, τι έκανε εκείνο, τι έκανε αυτά. Και τα κοιτάζει. Καλή καρδιά να έχεις. Λες και μπορείς να έχεις καλή καρδιά, με έχεις κάνει όλα τα άλλα τα στραβά. Η καρδιά σου είναι καλή, εσύ να είναι αυτόματα ρυθμιζόμενη, είναι καλή. Λοιπόν, και βάζουν την αμφιβολία αυτοί οι λογισμοί. Και τους καταπίνουμε σιγά σιγά και μετά από αυτή την αμφιβολία οδηγούμαστε σε μια πεποίθηση αρχικά περί της μη πρόνοιας του Θεού για μας. Δεν προνοεί ο Θεός για μας. Και μετά φτάνουμε να πούμε δεν υπάρχει Θεός. Δεν τον είδα πουθενά. Και πολλοί φτάνουν να πούνε κι αν υπάρχει, όλο κόντρα μου πάει. Και εγώ κόντρα θα το πάω. Και τι γίνεται. Αρχίζουμε και κλωτσάμε λέει πάνω σε καρφιά. Έτσι. Σκληρώσει προς κέντρο λακτίζεται. Δηλαδή, αυτό κάνουμε. Και τι κάνουμε, πληγωνόμαστε. Γιατί τα καρφιά δεν θα στραβώσουν. Καπόδια μας θα πληγωθούν. Κάθε τη φωτσάνη που ρυκνοπηνά στο μαχαίρι και νομίζουμε ότι με αυτόν τον τρόπο θα αναμετρηθούμε με τον Θεό. Ενώ αφήνεσαι στη χάρη του Θεού, ζεις την αγάπη του και
και του λες ό,τι επιτρέψεις, όσο επιτρέψεις και ό,τι δεν επιτρέπεις, σ' αποσταξίζω. Ήδη πολλά μου έδωσες. Και του κάνεις και φιλοτιμείται πιο πολύ εκείνος να σου δώσει άλλα τόσα. Γιατί σε ευγνώμων. Γιατί έχεις μάθει να εκτιμάς αυτό που σου δίνει. Και όταν το εκτιμάς, γιατί να μην σου δώσει. Αποδεικνύεις ότι εκμεταλλεύεσαι το χάρισμα προς σωτηρία. Ενώ ο άλλος που παίρνει το χάρισμα και το σφετερίζεται, σου δίνει υγεία, σου δίνει ομορφιά, σου δίνει εξυπνάδα, σου δίνει συναισθηματική έτσι ολοκλήρωση από κατάσταση, δεν ξέρω και εγώ τι. Και αρχίζει και το παίρνει επάνω και λες, είδες πως τα κατάφερα. Τι κάνεις εκεί. Οδηγήσεις στην κόλαση. Γιατί λες τώρα θέλω να κάνεις την πάντα, εγώ τα έχω καταφέρει. Αυτός θα έχει χαρίσει και εσύ του λες με άλλο τρόπο, πήγαινε στην άκρη, εγώ τα κατάφερα. Και πας στην κόλαση, στον δρόμο της αυτονόμησης, στον δρόμο της απομόνωσης από τον Θεό, της διακοπής της θεοκοινωνίας. Και σου λέει ο Θεός, να τον στείλω στην κόλαση στο πλάσμα. Ας πονάει, ας μου γκρινιάζει για να έχει σχέση με μένα. Γιατί αυτό θα τον λυτρώσει, αυτό θα τον οδηγήσει στον παράδεισο. Αλλά είναι ψηλά γράμματα, παιδιά. Και δύσκολα, όχι να τα κατανοήσουμε, να τα ζήσουμε με αυτόν τον τρόπο, αν δεν δούμε πόσο ο Χριστός μας έχει αγαπήσει. Αν δεν το νιώσουμε στο πετσί μας. Και ξέρετε πού θα το νιώσουμε. Όταν θα απελπιστούμε από τον εαυτό μας. Κάποιοι έχουν την ευλογία να το ζήσουμε όταν είναι μικρά παιδιά. Κάποιοι το ζουν στη μέση ηλικία. Κάποιοι το ζουν στα γεράματά τους. Πάντως όταν ο άνθρωπος απελπιστεί από τον εαυτό του, τις δυνάμεις του, τα τάλαντά του, τότε ανοίγουν οι κρουνοί της χάρη τους. Τότε αρχίζει να έχει ουσιαστική αναζήτηση. Είδα το Σοφρόνιος, απελπίστηκε από τον εαυτό του. Είδα ότι όσο και αν είχε προχωρήσει τους διαλογισμούς υπερβατικούς και εκείνο και τ' άλλο, δεν θερμαινόταν η καρδιά του. Υπήρχαν φορές λέει, που ξύπναγε λέει τη νύχτα ή που πολλές φορές εκεί που διαλογιζόταν πιθανόταν να πνίγεται λέει και μια παγωμάρα στο δωμάτιο και μια ταραχή και έβγαινε έξω για να ξαναπεί μέσα μήπως είχε σταματήσει αυτό το πράγμα. Απελπίστηκε από την προσπάθεια αυτή να ανέβει κατακόρυφα όπως εκείνος το ήθελε να πιάσει τις κορυφές. Η πτώση του Αδάμ είναι αυτή. Την ίδια έζησε. Και μόλις απελπίστηκε τον εαυτό του, τσακ, ήρθε το βίωμα της μετανοίας. Και μετά ήρθε φωτιά θεϊκή μέσα του και πυρπόλησε την ύπαρξή του και τον έκανε Άγιο, τον έκανε Θεόπτη, τον έκανε θεωμένο άνθρωπο. Αυτά είναι που έχουμε μπροστά μας. Να τα βάλουμε καλά στο νου μας, να προσπαθήσουμε να τα ζήσουμε αυτόν τον τρόπο, να αφήσουμε τον εαυτό μας να γεύεται την αγάπη του Θεού. Και να τα βλέπουμε όλα ως αγάπη του Θεού. Όλα. Θα πει κάποιος, θα αυθυποβάλλουμε τον εαυτό μας. Θα του λέμε δηλαδή ότι ναι, ο Θεός σε προσέχει, ξέρω εγώ, τη στιγμή που πονάς. Ή ο Θεός σε προσέχει τη στιγμή που πεινάς. Εγώ θα τολμήσω να σας πω κάτι. Γιατί τις άλλες φορές δεν τον αυθυποβάλλουμε σε μια άλλη κατεύθυνση. Όταν υιοθετούμε τους αντίθετους λογισμούς. Το ίδιο δεν γίνεται. Είναι λοιπόν επιλογή μας να διαλέξουμε τι λογισμό θα κάνουμε για τα πράγματα. Και ξέρετε ποιο είναι το επιχείρημα που θα μας οδηγήσει στο να κάνουμε τους καλούς λογισμούς. Αυτούς που μας κάνουν να βλέπουμε μόνο την αγάπη του Θεού να κρύβεται πίσω απ' όλα. Ο καρπός. Όταν δεις την πατρική καρδιά του Χριστού να στέκεται πίσω από το κάθε τι στη ζωή σου, ειρηνεύεις, χαίρεσαι, ελπίζεις, δεν απελπίζεσαι γιατί δεν έχεις ελπίσει στον εαυτό σου, αλλά ελπίζεις στον Θεό και προχωράς μόνο μπροστά και δεν υπάρχει πρόβλημα που να μπορεί να σε κάμψει, να σε γονατίσει. Με την αντίθετη λογική
που να βλέπεις ότι ο Θεός δεν σε αγαπάει και σε ταλαιπωρεί και σε κάνει και σε ράνει, τι παθαίνεις, ζεις μια διαρκή ταραχή, μια διαρκή κατάσταση που τρως τις σάρκες σου, που δεν μπορείς να σταθείς, που δεν αφήνεις τον εαυτό σου να χαρεί τίποτε. Χάνεις και τούτη τη ζωή, χάνεις και την επόμενη ζωή. Διαλέγει και παίρνει κανείς. Τι τοποθέτηση θέλει να κάνεις τα πράγματα. Τόσο ανόητος ο Άγιος Παΐσιος, που λέει κάντε καλό λογισμό ρε παιδιά, κάντε καλό λογισμό. Είδατε πήγαινε και του λέει κάποιος, κάντε προσευχή με γέροντα να πάρουμε ένα καλό κορίτσι να παντρευτούμε. Και τα κακά ρε παιδιά λέει ποιος θα τα πάρει. Και αν σου βάλει και την λογική, και αν σας προκύψει και λίγο στραβή, δεν χάθηκε ο κόσμος. Καλό είναι και αυτό για τη σωτηρία σας θα πει. Και πόσες φορές. Τα τέλεια πράγματα δεν μας έχουν βοηθήσει. Τα ωραία, αυτά που ήρθαν όπως τα θέλαμε. Και αυτά που έρχονται ανάποδα, έστω και αν τηλανιζόμαστε και από τη μια και από την άλλη καμιά φορά, είναι για τη σωτηρία μας. Δεν το έχετε δει στη ζωή σας. Και πότε χαίρεστε περισσότερο, όταν δυσκολευτείτε και τα καταφέρετε. Τότε έχεις μεγάλη χαρά. Αυτό που εύκολα το καταφέρνεις, εύκολα το χάνεις κιόλας και δεν το χαίρεσαι και τόσο. Αυτό που καταβάλεις κόπο, που υδρώνεις για να το πετύχεις, όταν το πετυχαίνεις, πραγματικά το χαίρεσαι και είναι και πιο σταθερό μέσα σου. Ακόμη και στα πνευματικά, ο Άγιος Σάββας ούτως το λέει. Η αρετή λέει που αποκτιέται με κόπο, με πόνο, με θυσία, έχει ρίζα. Αυτή που εύκολα αποκτιέται, εύκολα φεύγει κιόλας. Λοιπόν, ευχόμαστε έτσι στον Θεό να τα ζήσουμε όλα αυτά τα πράγματα με τις ευχές και των Αγίων που γιορτάζουν και να έχουμε μια καρποφόρα πνευματικά χρονιά. Μια χρονιά που θα μας βάλει στον χρόνο τον αιώνιο της Βασιλείας του Θεού από τώρα. Γιατί γι' αυτό ήρθαμε στον κόσμο του. Να ζήσουμε τη Βασιλεία του. Άμα δεν τη ζήσουμε, τι να κάνουμε τα χρόνια και τις μέρες και τους αιώνες, μόνο κόπο έχουμε να προσθέσουμε. Τίποτα. Λέει τον Δαβίδ, τι ωραία που τα έχει πει εκεί στους ψαλμούς, να διαβάζετε τους ψαλμούς. Η ημέρα λέει του ανθρώπου, λέει 27, λέει 70. Εάν εν δυναστείες 80, το δε πλήρων τούτων κόπος και πόνος, λέει. Άστα. Και σε άλλο σημείο, τι λέει, πάντα ματαιότητα στα ανθρώπινα, δεν λέει και στην Παλαιά Διαθήκη, δεν το αναφέρουν. Γιατί τα λέει όλα αυτά. Για να μας βάλει ακριβώς αυτή την προοπτική της αιωνιότητας, της Βασιλείας του Θεού. Να μην λατρέψουμε την κτήση παρά τον κτήσατε. Να μην αγαπήσει τίποτε η καρδιά μας παραπάνω από το συνήνε Χριστό. Εντάξει, ας ζούμε με τον Χριστό πάντοτε.